Άλλο ένα Happy Traveler ξεκινάει και το ταξίδι μας στη Σύφνο συνεχίζεται. Στο πρώτο μέρος είδαμε τους κεντρικούς οικισμούς του νησιού με το κάστρο, την Απολωνία και τον Αρτεμόνα και στη συνέχεια εξερευνήσαμε τη βόρεια πλευρά της Σύφνου. Σήμερα συνεχίζουμε με το νότιο κομμάτι του νησιού και ξεκινάμε τη μέρα μας στο ξενοδοχείο που μένουμε στην περιοχή της Χρυσοπηγής πάνω από το ομώνυμο μοναστήρι. Καλημέρα με υπέροχη θέα για ακόμα μια φορά. Πάμε να φάμε πρωινό. Επική special ομελέτα με ψητά λαχανικά. Αναχωρούμε και σήμερα και αυτή θα είναι η μέρα που θα εξερευνήσουμε την νότια πλευρά της Σύφνου. Από εκείνο ο δρόμος που αριστερά πηγαίνει προς Χρυσοπηγή που μένουμε και εδώ ευθεία κάτω πηγαίνουμε στον Πλατή Γυαλό. Ο Πλατής Γυαλός είναι ο μεγάλος φυσικός όρμος με την εντυπωσιακή παραλία στη νότιο-ανατολική πλευρά του νησιού. Πάμε εκεί! Αυτός είναι ο Πλατής Γυαλός, υπερ αγαπημένο μέρος για μπάνιο και φαγητό. Υπέροχη μεγάλη παραλία, η μεγαλύτερη του νησιού, η οποία είναι γεμάτη από πίσω με νοικιαζόμενα δωμάτια, με εστιατόρια, με διάφορα μαγαζάκια, μπαρ, καφέ κτλ. Ένας μεγάλος φυσικός όρμος που προστατεύει από τα μελτέμια και μια υπέροχη αμμώδης παραλία για κάθε ηλικία. Περιττό να πούμε ότι πρόκειται για μια από τις πιο δημοφιλείς παραλίες της Σύφνου και από το μεσημέρι και μετά τους καλοκαιρινούς μήνες γίνεται ένας μικρός χαμός. Δυσκολεύεσαι και να παρκάρεις. Αν και ο Δήμος γενικά εδώ στη Σύφνο νοικιάζει κτήματα και τα μετατρέπει σε πάρκινγκ, τα οποία είναι δωρεάν. Εκεί στη βόρεια πλευρά του όρμου υπάρχει και λιμανάκι, το λεγόμενο αλλιευτικό καταφύγιο. Θα πάμε εκεί τώρα να μπούμε σε βάρκα για να εξερευνήσουμε ομορφιές της νότιας Σύφνου που δύσκολα πας μαλομέσο. Χάρτης του Πλατή Γυαλού. Έχει πληροφορίες, λέει ο Πλατής Γυαλός στο νότιο τμήμα του νησιού θεωρείται η πιο κοσμοπολίτικη παραλία της Σύφνου. Ήρθαμε στη βόρεια πλευρά του Πλατή Γυαλού όπου υπάρχει το αλλιευτικό καταφύγιο και η οργανωμένη μαρίνα. Εδώ βρίσκεται και ο ναυτικός όμιλος Σύφνου και από εδώ επίσης φεύγουν βάρκες που κάνουν βόλτες στην περιοχή. Γεια σου Αχιλλέα, καλημέρα. Γεια σου Ευτύχη, τι κάνεις, καλά είσαι? Ναι. Ποια είναι τα πιο κλασικά πράγματα που κάνετε εδώ πέρα με τον κόσμο? Ξεκινάμε από τον Πλατή Γυαλό, θα πάμε βόρεια και μετά το βαθύ έχουμε άλλες 3 παραλιούλες. Είναι το Χοχλάκι, είναι η Βλυχάδα και η Τσόχα. Και μία ακόμα παραλία καταπληκτική είναι τα Γυαλούδια. Ωραία, πάμε στο σκάφος. Πάμε, φύγαμε. Με καπετάνιο τον Αχιλλέα λοιπόν θα μπούμε σε αυτό το σκάφος να πάμε να εξερευνήσουμε την περιοχή. Φύγαμε! Το νησάκι ακριβώς απέναντι από τον Πλατή Γυαλό είναι η Κιτριανή. Η Παναγιά Κιτριανή, το εκκλησάκι πάνω στο νησάκι που μπορείς να κατέβεις και να πας να το επισκεφθείς. 365 εκκλησάκια έχει στη Σύφνο. Ένα κάθε μέρα να έχει πανηγύρι, όλο το χρόνο πανηγύρια. Φτάσαμε στη Φυκιάδα. Είναι αυτός ο φυσικός όρμος εδώ με υπέροχη παραλία και εδώ έχει ένα εκκλησάκι, το εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου. Εδώ στη Φυκιάδα, από πίσω από την παραλία, είναι καταπράσινο το σκηνικό, πρέπει να είναι το πιο πράσινο μέρος της Σύφνου. Παρεμπιπτόντως ακούς Σύφνο και λες θα είναι ένα ξερονήσι κλασικό κυλαδίτικο, αλλά όχι. Η Σύφνο σε κάποια σημεία είναι πολύ πράσινη. Και εδώ έχει ένα πολύ ιδιαίτερο δάσος από ελαιόδεντρα. Ήταν παλιός ελαιώνας, αλλά έχουν αφαιθεί αυτά και έχουν μεγαλώσει και έχουν γίνει σαν πλατάνια. Γενικά αυτός εδώ ο κόλπος είναι πολύ ιδιαίτερος. Αν έρθετε στη Σύφνο να προσπαθήσετε να φτάσετε εδώ. Αν αντέχετε με τα πόδια ή αλλιώς να νοικιάσετε μια βάρκα ή να πάτε με κάποιον εδώ όπως Αχιλλέας και να σας φέρει να δείτε όλες τις ομορφιές, τα κρυφά διαμάντια του νησιού. Λοιπόν Αχιλλέα, πάμε. Ναι, φύγαμε. Φεύγουμε για ακόμα πιο βόρεια τώρα, έτσι. Πάμε βόρεια, πάμε Γυαλούδια κατευθείαν. Αυτό είναι το καΐκι που κάνει ημερήσιες κουραζιέρες εδώ στην περιοχή. Με στάνταρ δρομολόγιο και στάνταρ ώρα που φεύγει και γυρίζει. Πλεύσαμε βόρεια παράλληλα με τη δυτική ακτή της Σύφνου, περάσαμε από βαθύ, περάσαμε από καμάρες και ήρθαμε
στην ίσως πιο ιδιαίτερη, κρυφή, πανέμορφη παραλία του νησιού. Τα γυαλούδια. Κοιτάξτε εδώ, άγριο από πίσω, πανέμορφο μπροστά. Με κρυστάλλινα τυρκουάζ νερά. Είναι ένα ιδιαίτερο μέρος, είναι φοβερό, έχει τυρκουάζ νερά, ο κόσμος ησυχάζει εδώ, έρχεσαι μόνο με σκάφος και κάνουν τον μπάνιο τους και ηρεμούν. Ώρα για βουτιά! Αποχαιρετούμε τα πανέμορφα γυαλούδια και φεύγουμε τώρα, επιστρέφουμε προς τα νότια και στο ενδιάμεσο, πριν γυρίσουμε πίσω, θα δούμε άλλες δύο μυστικές παραλίες στη Σύφνο. Άλλη μια μικρή μαγευτική παραλία και κοιτάξτε από πίσω, έχει ένα πράσινο χαλί, σαν τσόχα. Να την Κυβλιχάδα, άλλη μία από αυτές τις μαγευτικές παραλίες. Εδώ το μεταξύ πάνω στους λόφους έχει παντού πεζούλες. Αυτό το παραδοσιακό παλιό τρόπο καλλιέργειας των πιο δύσβατων σημείων του νησιού. Επιστρέψαμε! Πατήσαμε πάλι το πόδι μας στη στεριά. Στο πλατή Γυαλό. Φίλε, ευχαριστούμε Γεια πάρα σου πολύ. Ευτύχη μου, να σε καλά, να σε Καλή καλά δύναμη. και όποτε θέλεις να ξανάρθεις. Σε περιμένουμε. δουλειές. Γεια! Και επειδή πέρασε η ώρα και μεσημέριασε και μας έπιασε λιγούρα, είπαμε να κάτσουμε για φαγητό. Καθαρά χέρια πάνω απ' όλα και περιμένουμε το φαγητό. Χωριάτικο original. Εδώ δεν βάζουνε φέτα παραδοσιακά, βάζουνε μυζήθρα. Νομίζω δεν παίζει ούτε σε ένα μέρος στη Σύφνο να φας προκάτ πατάτες. Παντού έχουν ολόφρυξες πατάτες κομμένες στο χέρι. Και νομίζω κατά μεγαλύτερο ποσοστό είναι πατάτες από τη γειτονική Νάξο. Το καλοκαιράκι στη θάλασσα θέλει το καλαμαράκι του. Και αυτό εδώ είναι ένα φαγητό με μελιτσάνα και τυριά και ντομάτα από πάνω. Γενικά έχει πολλά μαγειρευτά εδώ πέρα. Και όπου έχουμε φάει στη Σύφνο αυτές τις μέρες, έχουμε φάει πάρα πολύ καλά. Το έχει αυτό η Σύφνος. Ωραίο είναι αυτό. Και τώρα φαγωμένοι πάμε να συνεχίσουμε τις βόλτες μας. Άλλη φάση τώρα το μεσημέρι ο πλάτης Γυαλός, γεμάτος κόσμο. Επιστρέψαμε στο δωμάτιο, πίνουμε την καφεδάρα μας και συνεχίζουμε τις εξορμήσεις μας αμέσως μετά. Ήρθαμε στο Φάρο, ένα πολύ γραφικό παραθαλάσσιο οικισμό που είναι το διπλανό λιμανάκι από την Παναγία τη Χρυσοπηγή. Βασικά είναι δίπλα από εκεί που μένουμε. Ο οικισμός με τα σπίτια είναι από εκείνη την πλευρά και το όνομά του το έχει πάρει από τον Φάρο που βρίσκεται εκεί στο μοναστήρι του Τίμιου Σταυρού στην άκρη του κάβου. Εν τω μεταξύ, αν από εδώ θες να πας στην διπλανή παραλία, στο Αποκοφτό και στο ξενοδοχείο μας με το αυτοκίνητο, πρέπει να κάνεις το γύρο. Πας πάνω και να κάνεις γύρω-γύρω και θέλεις περίπου 10 με 15 λεπτά με το αυτοκίνητο. Αν πας με τα πόδια από εδώ, είναι περίπου ίδια ώρα, 15 με 20 λεπτά. Κοιτάξτε εδώ στην άκρη του Φάρου, έχει αυτά τα στενά σοκάκια, αυτά τα παραδοσιακά σπίτια, κάποια ταβερνάκια, ξενώνες και συνεχίζει το μονοπάτι και πηγαίνει στην ίσως πιο μαγευτική παραλία όλου του νησιού.
Αυτό είναι το Βλυχό, δίπλα στο φάρο, ανάμεσα σε φάρο και αποκοφτό. Μια παρθένα παραλία που δεν έχει καθόλου beach bar, ομπρέλες κλπ. Έχει αρμυρίκια, τα οποία νωρίς καβατζώνονται για την υπέροχη σκιά τους και φανταστικά νερά, μια τέλεια άμμος βυθά νερά, φανταστική για παιδιά. Λοιπόν, εμείς εδώ θα ράξουμε να κάνουμε μπάνιο. Ο ήλιος και η θάλασσα ανοίγουν την όρεξη. Θα φάμε ένα αμαρέτι lemon pie. Τα αγαπημένα μας τραγανά κουφρετάκια με γέμιση κρέμας βανίλιας και λεμονιού. Ήρθαμε τώρα ακριβώς απέναντι από εκεί που μένουμε. Να, εκείνη η Παναγία η Χρυσοπηγή. Εκεί μέσα είναι η παραλία η Αποκοφτό. Και είναι ο φάρος που είναι και ο βασικός οικισμός αυτής της περιοχής. Και αυτή εδώ η παραλία λέγεται Φασολού και θεωρείται μία από τις κορυφαίες παραλίες της Σύφνου. Κάτσαμε σε αυτό το υπέροχο μέρος που συνδυάζει παραδοσιακό με μοντέρνο και θα φάμε. Αλλά πρώτα απολύμανση χεριών. Λοιπόν, πήραμε τα πιο παραδοσιακά ορεκτικά της Σύφνου. Ρεβιθοκεφτέδες, έχει παράδοση στο Ρεβίθι η Σύφνος. Και αυτή είναι φάβα σιφνέικη με κρεμμυδάκι και ντόπια κάπαρη. Θαύμα. Για να δούμε και τον ρεβιθοκεφτέ, το σιφνέικο φαλάφελ. Και κοιτάξτε αυτή την υπερσαλάτα, είναι ντάκος με σιφνέικη μυζήθρα, η οποία μοιάζει με παγωτό. Ήρθε και το κυρίως, η ρεβιθάδα. Το πιο παραδοσιακό πιάτο της Σύφνου. Παίζει να είναι η καλύτερη σούπα ρεβίθια που έχω φάει ποτέ. Τα ρεβίθια λιώνουν στο στόμα. Και εννοείται η ρεβιθάδα δεν είναι το κλασικό φαγητό που θα φας κατά καλό καιρό δίπλα στην παραλία, αλλά η Σύφνος έχει τους δικούς της γαστρονομικούς κανόνες. Εδώ στο μαγαζί έχουν και παραδοσιακό ξυλόφουρνο. Αυτός είναι ένας από τους πιο παλιούς φούρνους σε όλη τη Σύφνο. Υπήρχαν 4 παραδοσιακοί ξυλόφουρνοι που είναι 40-50 χρόνων και τώρα έχουν μείνει 3. Ένας από αυτούς είναι τούτος εδώ που ακόμα τον χρησιμοποιούν. Κάθε πρωί μαγειρεύουν κρέατα, διάφορα παραδοσιακά φαγητά που τα σερβίρουν στον κόσμο όλη μέρα. Να είμαστε, τηλεμεταφερθήκαμε στην καλύτερη ώρα της ημέρας. Την ώρα που ανάβει ο φούρνος και σε λίγο θα μπει το φαγητό. Γεια σου Ευθύμη, καλώς ήρθες. Φτιάχνουμε ρεβιθάδα. Καλώς ήρθες στη Σύφνο. Εδώ θα δείξουμε πώς θα φτιάξουμε τη ρεβιθάδα, πώς την παρασκευάζουμε και στη συνέχεια πώς θα μπει στο ξυλόφουρνο. Ρεβίθια, κρεμμύδι, αλάτι και ελαιόλαδο και νερό μέσα στο τσικάλι. Λίγα και απλά. Και τα ρεβίθια εννοείται μουλιασμένα από πριν. Με ελαιόλαδο. Στη συνέχεια βάζουμε το κρεμμύδι, το οποίο είναι κομμένο σε φέτες και τελειώνουμε με το αλάτι μας. Και είναι έτοιμο να το κλείσουμε με αλουμινόχαρτο και είμαστε έτοιμοι να μπει μέσα. Το άλλο υπερπαραδοσιακό φαγητό της Σύφνου είναι το μαστέλο. Τοποθετούμε μέσα κρυματόβεργες για να στραγγίζει το κρέας και να μένουν όλα τα ζουμιά στο κάτω μέρος, ώστε να ψήνεται ομοιόμορφα το αρνί μας. Σχάρα από κλιματόβεργες στον πάτο. Το κρέας είναι πάντα αρνί ή μπορεί και κατσίκι. Ρίχνουμε το κρασί σε ένα βαθύ σκεύος. Παίρνουμε λοιπόν το κρέας, ρίχνουμε αλάτι από πάνω, παντού και το βάζουμε μέσα. Τώρα είμαστε στη φάση που θα χρησιμοποιήσουμε τον άνηθο. Στρώση βασικά. Θα κάνουμε μια στρώση ώστε να δώσει τα αρώματα και πάνω και κάτω από αυτό. Άρα τα βασικά συστατικά: αρνί, κρασί, ντόπιο και άνηθος. Πότε είναι έτοιμο? Αύριο το πρωί 10 η ώρα θα είναι έτοιμο. Και είναι έτοιμο για να το δέσουμε με διπλό αλουμινόχαρτο. Η ώρα του φούρνου. Πόση ώρα δηλαδή θα μείνει? Αυτό θα μείνει περίπου 12 ώρες μέσα στο ξυλόφουρνο. Τέλεια! Αργό μαγείρεμα, αυτό είναι ένα από τα μυστικά
αυτών των δύο παραδοσιακών συνταγών της Σύφνου. Τηλεμεταφερθήκαμε στον χρόνο για να δοκιμάσουμε το μαστέλο που εχθές το βράδυ μπήκε στο φούρνο. Και να το εδώ σερβιρισμένο στο πιάτο μας. Το μαστέλο της Σύφνου. Αυτό εδώ το φαγητό το φτιάχνουν παραδοσιακά το Πάσχα. Κυριακή του Πάσχα τρώνε στη Σύφνο μαστέλο. Και το όνομα αυτό το φαγητό το έχει πάρει από το σκεύος. Μαστέλο λέγεται το πύλινο σκεύος στο οποίο φτιάχνεται. Και το συγκεκριμένο πύλινο σκεύος χρησιμοποιείται μόνο για αυτό το φαγητό. Χρησιμοποιείται παραδοσιακά μόνο μία φορά το χρόνο. Για να δοκιμάσουμε. Όπου κόβεται με το πυρούνι, φίλε. Χαρακτηριστικό αυτού του φαγητού είναι το αργό μαγείρεμα. Είναι σιγομαγειρεμένο αρνίσιο κρέας με κρασί και άνηθο. Κόβεται με το πυρούνι και λιώνει στο στόμα. Νομίζω πρέπει να ξανάρθουμε Σύφνο το Πάσχα. Πήγαμε τώρα προς το κέντρο του νησιού για να βρούμε τον δρόμο που πηγαίνει προς τα νοτιοδυτικά και καταλήγει στο βαθύ. Στη διαδρομή εδώ συναντάμε έναν από τους περίπου 76 πύργους που έχει σε όλη τη Σύφνο. Αυτός εδώ είναι ο πύργος Καδέ. Όλοι αυτοί οι δεκάδες πύργοι που υπάρχουν στη Σύφνο κάποτε χρησιμοποιούνταν είτε σαν παρατηρητήρια, είτε σαν ένας τρόπος επικοινωνίας με φωτιές, ιδίως αυτοί οι οποίοι βρίσκονται σε κορυφές βουνών, είτε, όπως για παράδειγμα αυτός, ήταν μια μορφή τελωνίου. Φιλούσαν περάσματα και αν κάποιος ήθελε να πάει πάνω ή κάτω έπρεπε να πληρώσει. Τα διόδια της εποχής. Τώρα πια όμως η Σύφνος δεν έχει διόδια, πηγαίνεις παντού δωρεάν. Εδώ ακριβώς από πάνω υπάρχει ένα μικρό εκκλησάκι, ο ταξιάρχης Μερσίνης. Και εδώ υπάρχει μια πηγή. Βασικά είναι το ποτάμι που κατεβαίνει και συνεχίζει προς τη θάλασσα. Συνεχίζουμε για βαθύ. Φτάσαμε και στο βαθύ. Παρκάραμε λίγο πιο μακριά από την παραλία. Εδώ πέρα στον Ελαιώνα έχει δημοτικό πάρκινγκ. Εδώ είναι η στάση του λεωφορείου. Και πάμε προς τα κάτω. Πάμε παραλιακά. Να και χάρτης. Να, εδώ είναι το πάρκινγκ. Εδώ παραλία. Και εδώ είναι οικισμός. Εδώ με τον ταξιάρχη. Το βαθύ είναι αυτός ο τεράστιος φυσικός κυκλικού σχήματος όρμος, ο οποίος όταν έξω έχει θαλασσοταραχή, εδώ τα νερά είναι πολύ πιο ήρεμα. Αλλά εδώ το μικρό πρόβλημα που έχει η παραλία είναι ότι είναι πολύ πιο στενή. Εν τω μεταξύ αυτό έχει και το καλό του. Σκέψου να μένεις εδώ πέρα και να σε ανανουρίζει το βράδυ το κύμα. Ταβερνάκια κυριολεκτικά πάνω στο κύμα. Καλησπέρα. Πολύ καλησπέρα. Το όνομά σας? Μαρίνος. Γεια σας κύριε Μαρίνο. Έχετε εδώ πέρα. Εκεί είμαι 22. Έχω κλείσει 47 χρόνια στην κουζίνα. Σοβαρά. Πάτε εδώ Εκεί πέρα είναι. το μαγαζί. Τι? Το μαγαζί εδώ πέρα πάτε. Όχι, το μισό πλανήτη και τη μισή Ελλάδα. Σοβαρά. Και εδώ το μαγαζί από πότε? Εδώ είναι από το 8, αλλά είμαι από το 85 επαγγελματικά. Πλατεία, Λόγα, Καταβατή, Απολωνία και εδώ. Πανέμορφα είστε, μπράβο. Παράδεισος. Μας έχει κάνει φοβερή εντύπωση. Όλα σε αυτό το νησί είναι καθαρά, τακτοποιημένα και καταλαβαίνεις ότι έρχεσαι σε ένα μέρος που οι κάτοικοι αγαπάνε τον τόπο τους. Πριν γεννηθεί του το έχει μοίρα γράψει. Να είναι πάντα μερακλής και σε όλα του εντάξει. Χρειάζεται προστασίας. Καλά κάνετε να το προστατεύετε το μέρος σας. Να είστε πάντα όρθιος. Τα υπόλοιπα Ευχαριστώ. είναι υποδιέστερα. Να είστε καλά. Γεια παιδιά, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε, από εδώ είστε? Ναι. Μόνιμα μένετε? Όχι. Έρχεστε καλοκαίρι, Κάθε χρόνο εδώ. Τέλεια, ωραία το μέρος. Τέλειο. Και άραγμα εδώ μόνο. Ωραία. Και εδώ πάνω στο κύμα, πανέμορφη μικρή εκκλησία, ο Ιερός Ναός των Ταξιαρχών. Ο ναός σαν ναός είναι σχετικά καινούριος, αλλά το καθολικό είναι από την παλαιά μονή του Βαθέως και είναι από τον 16ο αιώνα. Κοιτάξτε ομορφιά! Στο
το δρόμο που πηγαίνει προς Βαθύ κόψαμε δεξιά και ανεβήκαμε πάνω στο βουνό, στο σημείο όπου βρίσκεται η αρχαία Μικηναϊκή Ακρόπολη της Σύφνου, που έχει και ένα εκκλησάκι, τον Άγιο Αντρέα. Αλλά εμείς θα συνεχίσουμε εδώ πέρα σε αυτό το χωματόδρομο για να πάμε να βρούμε ένα μονοπάτι και να ανεβούμε σε ένα εκκλησάκι, την Παναγία του Ήλιου, από όπου βλέπεις το υπέρτατο ηλιοβασίλεμα. Γεια σας κύριε Θανάση. Λοιπόν, αφήσαμε το βαν και συνεχίζουμε εδώ με τον κύριο Θανάση, επειδή ο δρόμος σε ένα σημείο είναι πολύ μέτριος. Ευχαριστώ κύριε Θανάση, τα λέμε σε λίγο. Ναι, αγόρι μου, καλή δουλειά. Λοιπόν, φτάσαμε στο σημείο που φτάνει ο δύσκολος αγροτικός δρόμος και από εδώ και πέρα πηγαίνουμε με τα πόδια. Να έχει και ταμπέλα με τα μονοπάτια. Από εδώ είναι 600 μέτρα, 10 λεπτά. Η Σύφνος είναι ιδανικός νησιώτικος προορισμός για λάτρεις πεζοπορίας. Έχει εξαιρετικά πολλά καλοφτιαγμένα και καλοδιατηρημένα πεζοπορικά μονοπάτια. Σε λίγη ώρα δει και ο ήλιος και θα τον δούμε να πέφτει στο Αιγαίο Πέλαγος. Φτάσαμε! Να το εκκλησάκι, η Παναγία Νιγιού, δηλαδή η Παναγία του Ήλιου. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Βοηθειά μας. Τι κάνετε, γεια σας, ετοιμάζετε τα πάντα, Πού τα φέρατε όλα αυτά εδώ πέρα? Οργανωμένοι πολύ, Έχετε εδώ, φέρατε τα πάντα για τον κόσμο, φαγητά. Ναι, έτσι. Είναι παραδοσιακό στα πανηγύρια εδώ, έχει πάντα φαγητό, Ναι, βέβαια. Έρισε ο ήλιος και τώρα συνεχίζει ο Εσπερινός. Και η ευχάριστη συγκυρία που μας περίμενε ήταν ότι αυτή τη μέρα που ήρθαμε εδώ, σε αυτό το μικρό γραφικό απολωμένο κλεισάκι, είχε πανηγύρι με δεκάδες κόσμου. Ένα πράγμα για το οποίο φημίζονται τα πανηγύρια στη Σύφνο είναι το φαγητό. Σε όλα έχει τρελά κεράσματα. Καλημέρα! Εκεί πάνω μένουμε και εδώ βρίσκεται το πιο φημισμένο και στην πιο τέλεια τοποθεσία μοναστήρι όλης της Σύφνου, η Παναγία η Χρυσοπηγή. Και εδώ στην άκρη αυτού του εντυπωσιακού βράχου, περιτριγυρισμένη από το Αιγαίο Πέλαγος, μια πανέμορφη ελληνική σημαία που κυματίζει αγέροχα. Μπαίνοντας, συναντάμε τα πρώτα κτίρια της Μονής και μετά υπάρχει αυτό το γεφυράκι για να πάμε στην εκκλησία της Μονής. Βασικά, η εκκλησία είναι σε ένα νησάκι που ενώνεται με την υπόλοιπη Σύφνο με αυτή την υπέροχη γέφυρα. Πίσω από το ναό ξεκινάει ένα μικρό μονοπάτι που πηγαίνει στην άκρη του κάβου. Η εκκλησία είναι σχεδόν 500 χρόνων, χτίστηκε το 1640 και έχει ένα πανέμορφο παλιό τέμπλο. Κατεβαίνοντας προς Καμάρες, στο κεντρικό λιμάνι του νησιού, κάνουμε μια στάση να δούμε ένα από τα πιο παραδοσιακά αγκιοπλαστεία και ραμοποιεία εδώ της Σύφνου.
Γεια σου Ντίνο. Γεια σου Ευτύχη. Έχω μάθει ότι με αντιγράφεις. Είμαι ο Ευτύχης Μπλέτσας του Αρτεμόνα, έτσι. Γνώρισα τον αδελφό μου εδώ πέρα, ο Ευτύχης Μπλέτσας του Αρτεμόνα. Εδώ έχουμε κάποιες παραδοσιακές φόρμες. Αυτό είναι το μαστέλο που κάνουμε το αρνί του Πάσχα. Αυτό είναι το τσικάλι που κάνουμε τα ρεβίθια. Ένα σκεύος άρρηκτα συνδεδεμένο με το επάγγελμα του αγκιοπλάστη. Αυτό γιατί είναι? Για να αρμέγεις τα κατσίκες και τα πρόβατα. Και ο φλάρος. Από τις διάσημες φόρμες σε σύφνο, η καμινάδα μας. Φράση, το ακό στο καιρό και το μαύρο στο φλάρο προέρχεται από αυτή τη φόρμα. Από εδώ το κατάστημα, από εκεί το εργαστήριο. Γεια σου Γιάννη. Γεια σου Ευτύχη. Τι γίνεται? Καλά εσύ? Πολύ ωραία. Για πες λίγο πόσες γενιές είστε εδώ αγκιοπλάστες? Οικογενειακά είμαι τρίτη γενιά εγώ τώρα. Τρίτη γενιά, ωραία. Ναι. Την εποχή της Ακμής πόσοι αγκιοπλάστες υπήρχαν στη νησί? Την εποχή της Ακμής ήταν περίπου 100 αγκιοπλαστεία στο νησί. Διάσπαρτα. Ο λόγος βέβαια που όλο αυτό έχει γίνει και έχει γίνει διάσημη Σύφνος είναι λόγω του χώματος. Ο πυλός που γίνεται με το χώμα της Σύφνου είναι πυρήμαχος. Οπότε από τη φύση του, χωρίς χημικά πρόσμικτα. Αυτό ήταν και ο λόγος που υπήρξε μεγάλη ανάπτυξη του επαγγέλματος στο νησί και έγινε τόσο διάσημο. Τώρα στις μέρες μας πόσοι έχουν παραμείνει έτσι που τώρα στη Σύφνο είναι γύρω στα 15 με 16 εργαστήρια. Η διαδικασία ποια είναι? Παίρνεις το πυλό? Έχεις τον πυλό, τον ζυμώνεις, στον τροχό δημιουργείς τη φόρμα, στεγνώνει το αντικείμενο, τελειώνει αυτή η φάση, μαζεύεις αντικείμενα τόσα ώστε να γεμίσει ένας φούρνος. Αυτό είναι το καμίνι, έτσι? Αυτό είναι το καμίνι, ναι. Πόση ώρα θέλει ψήσει? Θέλει 10 με 12 ώρες. 10-12 ώρες. 10 με 12 ώρες για να ψήσει ένα καμίνι, τα βγάζεις, διακοσμείς με χρώμα και ξαναψήνεις πάλι. Φτιάξουμε σκεπασταριά για ρίδια. Αυτό εδώ το πυλό χρειάζεται? Το σκεύος, ναι. Όσο βγει δηλαδή σε μέγεθος είναι. Μια μικρή του μισό κιλό. Ωραία. Το κάνει να φαίνεται τόσο εύκολο, Η τέχνη δεν είναι τίποτα, αυτά να την ξέρεις. Να το και το έτοιμο. Ντίνο και Γιάννη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς Να είστε καλά, ευχαριστούμε, Είστε φοβεροί. Είμαστε. Συνεχίστε και να φτιάχνετε ωραία πράγματα και να μεταδίδετε αυτή την παράδοση και την ιστορία στον κόσμο. Happy travel. Να είστε καλά, γεια σου. Forever. Πριν συνεχίσουμε, ας φάμε κάτι. Έχω εδώ αμαρέτη στρόμπερι, η αγαπημένη μας γκοφρέτα με γεύση φράουλας. Και έχω και δεύτερη επιλογή, lemon pie, γκοφρέτα με κρέμα με γεύση βανίλιας και λεμονιού. Και τα δύο ανάλαφρα και τα δύο ότι πρέπει για άνοιξη και καλοκαίρι, θα χτυπήσω φράουλα. Ήρθαμε βόλτα στις Καμάρες, το κεντρικό λιμάνι της Σύφνου είναι το σημείο που αποβιβαστήκαμε την πρώτη μέρα όταν φτάσαμε στο νησί. Μέσα στο λιμάνι επιτρέπονται μόνο τα αυτοκίνητα που είναι για να μπουν στα πλοία. Υπάρχει μεγάλο πάρκινγκ ακριβώς απ' έξω. Εδώ οι Καμάρες εκτός από το λιμάνι έχουν και υπέροχη παραλία. Θεωρείται μια από τις καλύτερες παραλίες του νησιού και ίσως η πιο family friendly παραλία του νησιού, με ρηχά νερά, σαν πισίνα και πολύ απαλή άμμο. Σε ψηλές κορυφές πάνω από τις Καμάρες υπάρχουν τρία από τα πιο χαρακτηριστικά εκκλησάκια του νησιού. Εδώ από πάνω είναι ο Άγιος Σιμεών, μπορείς να ανέβεις για ηλιοβασίλεμα, έχει και δρόμο. Εκεί είναι ο προφήτης Ηλίας ο Χαμηλός και από την νότια πλευρά είναι ο προφήτης Ηλίας ο Ψηλός. Και εκεί πέρα από την άλλη μεριά της παραλίας είναι το κάμπινγκ της Σύφνου. Γεια σας και τι κάνετε? Καλά, πανέμορφα. Η παραλία σας είναι πολύ... Η αλήθεια είναι ότι εδώ πέρα εξυπηρετεί και πάρα πολλές οικογένειες. Γιατί είναι ρηχά τα νερά, οπότε όλα βοηθούν. Ευχαριστούμε. Γεια παιδιά, τι λέει? Καλημέρα, γεια σου Ευτύχη. Από εδώ είστε? Από εδώ. Εμείς δεν έχουμε μεγάλο χειμώνα, ερχόμαστε καλοκαίρι. Ναι. Και ερχόμαστε τα τρίμηνα εδώ πέρα το καλοκαίρι, το Σύφνο και περνάγαμε σούπερ. Προσπάθησα να μάθω γιατί λέγεται το μέρος Καμάρες. Υπάρχουν διάφορες εκδοχές. Πρώτον, το γεγονός ότι υπάρχουν δεξιά και αριστερά αυτοί τεράστιοι ορεινοί όγκοι, έτσι, τα βράχια. Και μοιάζει λίγο έτσι με πόρτα το μέρος, με καμάρα.
Αλλά επίσης μου είπαν ότι υπάρχουν σε κάποια σημεία καμάρες στους βράχους, φυσικές αψίδες. Και επίσης υπάρχει και μια ακόμα ερμηνεία. Βασικά αν δεις τα βουνά έχουν σχήμα ανάποδης καμάρας. Γι' αυτό λέγονται καμάρες. Οι καμάρες, παρότι είναι το λιμάνι, έχει εκπληκτική παραλία. Πολλοί λένε, τι θα κάνεις μπάνιο στο λιμάνι. Είναι από αυτά τα νησιά που έχουν τέλεια παραλία στο λιμάνι τους και επίσης είναι πολύ γραφικό μέρος για βόλτα. Με πολλά εστιατόρια, μαγαζάκια, διάφορα καφέ, αλλά και υπερφούρνους. Αμυγδαλωτά και φούρνου και ομά, και αυτά εδώ είναι τα διάσημα τα συφνέικα κουλουράκια. Άντε, καλή δύναμη! Να είστε καλά! Πήραμε μυζιθρόπιτα με ντόπια μυζήθρα εδώ τη Σύφνου. Λίγο νότια από την Απολωνία υπάρχουν δύο παραδοσιακοί οικισμοί της Σύφνου που επειδή είναι τόσο κοντά στην Απολωνία, λίγο πολύ μπερδεύεσαι και νομίζεις ότι είναι κομμάτι αυτής. Είναι όμως ξεχωριστοί οικισμοί. Ένας είναι η Καταβατή που είναι λίγο πιο πάνω από εδώ, στη ράχη του Λόφου, και ο άλλος είναι τα Εξάμπελα. Γεια σου Χρήστο. Γεια σας, Εσύ από εδώ είσαι? Από εδώ. Μένεις εδώ το χειμώνα ή πηγαίνω έρχεσαι? Τώρα πλέον μένω πάλι εδώ το χειμώνα. Α, ναι. Δηλαδή, επαναπατρισμός. Έφυγες και γύρισες? Έλειπα αρκετά χρόνια λόγω δουλειάς. Και τώρα πάλι εδώ. Παιδικά χρόνια? Παιδικά χρόνια εδώ. Ωραία. Όλα εδώ. Σχολείο εδώ. Ωραία, τέλεια. Μια χαρά. Όμορφο χωριό. Καλό είναι, ωραίο είναι. Εδώ από τα Εξάμπελα καταγόταν η οικογένεια του εθνικού μας γαστρονόμου, του Νικόλαου Τσελεμεντέ, ο οποίος παρότι δεν γεννήθηκε εδώ στη Σύφνο, το γεγονός ότι η καταγωγή του ήταν από εδώ έχει δημιουργήσει μια ιδιαίτερη γαστρονομική κουλτούρα στη Σύφνο και για το λόγο αυτό πολλοί τη θεωρούν τη γαστρονομική πρωτεύουσα των Κυκλάδων. Πάμε να εντοπίσουμε το σπίτι της οικογένειας του Νικόλαου Τσελεμεντέ. Γεια σου Νίκο, από εδώ? Ναι. Μόνιμα ή έρχεσαι το καλοκαίρι? Όχι, μόνιμα εδώ και 20 χρόνια. Τέλεια. Μόλις περάσεις στο φίλο, η εκκλησία, η Παναγία. Και έναν άλλο φίλο. Ο άλλος από πίσω. Ναι, από πίσω, ναι. Έχει μέχρι μια είσοδο, μπορείς να πεις. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Αυτή είναι η Παναγία των Εξαμπέλων. Και αυτός είναι ο Άγιος Νικόλαος, η μεγαλύτερη εκκλησία του χωριού, αλλά μεταγενέστερη. Η πιο παλιά εκκλησία είναι της Παναγίας. Να το βρήκαμε, το σπίτι του Νικόλαου Τσελεμεντέ. Εδώ σε αυτό το σπίτι μεγάλωσε και έζησε ένα κομμάτι της ζωής του ο μεγαλύτερος δάσκαλος της ελληνικής μαγειρικής τέχνης. Γεννήθηκε το 1878 και πέθανε το 1958. Κάθε χρόνο το Σεπτέμβριο εδώ πέρα στη Σύφνο γίνεται το φεστιβάλ κυκλαδίτικης γαστρονομίας. Αν ποτέ μπορείτε να έρθετε Σεπτέμβριο εδώ πέρα στη Σύφνο, αξίζει με τα 1000. Πέρασε από το χωριό να μην σε κεράσουμε κάτι. Ευχαριστώ πολύ. Τι κεράσματα εδώ με τη μία? Κεράσματα δεν είναι τίποτα, είναι πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα νεράκι κρύο και ένα κομματάκι πίτα. Ωραία. Έλα. Ευχαριστώ πολύ. Τι ευχαριστάς, λιμονά, αυτό είναι που λες, εντάξει. Από την πίσω μεριά βλέπεις το κάστρο κάτω, ανάμεσα στα δύο βράχους. Όλη η πλευρά αυτή εδώ είναι η βορεινή των Εξαμπέλων που έχει όλη την αυτή θέα, δεν το κόβει τίποτα από εκεί μπροστά. Είναι η καλή μεριά, α το πούμε. Ναι, πάρε και πίτα. Ένα κομματάκι για το δρόμο είναι. Να είσαι καλά. Εντάξει, αφού είναι εδώ πέρα από το χωριό Τσελεμεντέ, πρέπει να δοκιμάσουμε. Ναι, ωραίο, Και φρέσκα τα χόρτα, όλα. Αυτό σου λέω, παραδώσει τα παιδιά. Ένα μεγάλο κομμάτι των φαγητών που αποκαλούμε νεότερη ελληνική κουζίνα παίζει να τα χρωστάμε στο Τσελεμεντέ. Πολύ ιδιαίτερη στιγμή να έρθουμε επίσκεψη στο χωριό του. Η κληρονομιά του Νικόλαου Τσελεμεντέ στη Σύφνο έχει δώσει στο νησί μια ιδιαίτερη γαστρονομική κουλτούρα. Και δίκαια πολλοί την αποκαλούν τη Σύφνο πλέον την πρωτεύουσα της γαστρονομίας των Κυκλάδων. Η γεωγραφική θέση του χωριού έχει κάτι πολύ ιδιαίτερο. Από την πίσω μεριά, από την ανατολική, φαίνεται πάρα πολύ όμορφα το κάστρο. Από την Απολωνία δεν φαίνεται το κάστρο, μόνο από εδώ φαίνεται ανάμεσα στα δύο υψώματα. Τι όμορφο που είναι. Από τα λιγότερο τουριστικά, αλλά όμως ένα από τα πιο όμορφα χωριά της Σύφνου. Εντάξει, είναι μεγάλη πόρωση αυτή η Infinity πισίνα που κάνεις μπάνιο και βλέπεις πίσω όλο
Αιγαιοπέλαγος. Η μαμά κάνει βουτιά και ο μπαμπάς βγάζει φωτογραφίες. Είμαστε έτοιμοι να αποχαιρετήσουμε το διαμέρισμα σπίτι μας εδώ στη Σύφνο. Το μέρος το λατρέψαμε. Και την άνεση του χώρου και την υπέροχη φιλόξενη εξυπηρέτηση, αλλά κυρίως αυτή τη μαγική θέα. Κάποια στιγμή όμως όλα τα ωραία τελειώνουν και εμείς σιγά σιγά πρέπει να αποχαιρετήσουμε την αγαπημένη μας Σύφνο και να πάμε στο λιμάνι. Πριν κλείσουμε αυτό το επεισόδιο της Σύφνου, δεν θα μπορούσαμε να φύγουμε από αυτό το μαγευτικό νησί χωρίς να πάμε στο πιο επικό του μέρος. Πάμε! Γεια ευτύχησε, εδώ είμαστε στη Σύφνο και ξυπνήσαμε νωρίς το πρωί για να ανέβουμε στο προφή Ηλία, το πιο ψηλό σημείο του νησιού. Αλλά ας τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Πάμε πίσω. Καλημέρα! Είναι πολύ νωρίς το πρωί, για την ακρίβεια 5 και 10 περίπου. Σε μια μισή ώρα βγαίνει ο ήλιος. Και είμαστε στα Φυρόγια, περίπου στο κέντρο του νησιού, και από εδώ ξεκινάει το μονοπάτι που πηγαίνει στο πιο ψηλό σημείο της Σύφνου, στον προφή Ηλία, το προφή Ηλία τον ψηλό. Αυτό θα κάνουμε και έχουμε σκοπό να φτάσουμε εκεί πριν την ανατολή του ηλίου. Η διαδρομή είναι περίπου μια μισή ώρα, χοντρικά το προλαβαίνουμε, αλλά πρέπει να βιαστούμε. Φύγαμε. Είμαστε full εξοπλισμένοι με φακό, γιατί είναι ακόμα πίχτρα σκοτάδι και δεν παίζει φεγγάρι απόψε. Έχει όμως πολλά αστέρια. Δεν υπήρχε περίπτωση να φύγουμε από τη Σύφνο χωρίς να ανέβουμε στο προφή Ηλία, που αποτελεί ένα από τα πιο αγαπημένα μέρη των ντόπιων στο νησί. Κάπου τώρα εδώ σε λίγο χωρίζεται το μονοπάτι. Από εκεί πας για Βαθύ και Παναγία τόσο νερό, ενώ από εδώ πας για προφή Ηλία. Εμείς ακολουθούμε το μονοπάτι 6Β. Ξεκινήσαμε το πιο απότομο ανέβασμα. Κάπου εκεί πάνω είναι ο προφή της Ηλίας. Χρειαστούμε άλλα περίπου 40 λεπτά από εδώ για να ανέβουμε. Έχει αρχίσει να ψιλοαχνοφαίνεται η αυγή. Η διαδρομή συνολικά είναι κάπου 3 χιλιόμετρα και εμείς είμαστε λίγο μετά τη μέση. Και φάνηκε εκεί πάνω στην κορυφή το μοναστήρι. Έχει φως. Περπατάμε παράλληλα με αυτή την όμορφη ξερολιθιά. Όσο ανεβαίνουμε και όσο ξημερώνει, η θέα αρχίζει και γίνεται όλο και πιο μαγική. Και νομίζω ότι από εδώ και πέρα δεν το χρειαζόμαστε αυτό. Έχουν μείνει 800 μέτρα, η τελική ευθεία. Το push, το τελικό σπρώξιμο για την κορυφή, όπως λένε οι ορειβάτες. Εκεί απέναντι φαίνεται ο χωματόδρομος που πηγαίνει από τον Άγιο Ανδρέα στην πίσω πλευρά. Από αυτό το χωματόδρομο είχαμε έρθει όταν πήγαμε στην Παναγία του Ηλίου, η οποία φαίνεται εκεί στο βάθος. Είναι το εκκλησάκι. Είμαστε ακριβώς από κάτω. Έχουμε λίγο ακόμα απότομο ανέβασμα. Το πρόβλημα είναι ότι έχουμε 10 λεπτά μόνο για την ανατολή του ηλίου. Και αν δεν πάμε πάνω δεν θα τη δούμε γιατί είναι από πίσω από το βουνό. Πάμε γρήγορα. Δεν μπορώ να μιλήσω καν. Νομίζω παίζει να προλάβουμε. Είμαστε στο τσακ. Φτάσαμε! Πάνω στην ώρα! Είναι ακριβώς 6:30. Σε 8 λεπτά βγαίνει ο ήλιος. Τα καταφέραμε άνετα. Νάτος, βγαίνει ο ήλιος.
σχέση με το Happy Traveler να μην έχουμε ξαναδεί τόσο επική Ανατολή. Εντάξει, τι μέρος είναι αυτό, τι τοποθεσία. Τι φοβερή θέα που έχει από εδώ. Κοιτάξτε, φαίνεται κάτω η Απολλωνία, ο Αρτεμόνας. Βασικά φαίνεται όλο το νησί της Σύφνου. Το μοναστήρι αυτό χτίστηκε κάπου τον 12ο αιώνα σε θεμέλια παλιού κάστρου. Το μοναστήρι μέχρι το 1890 είχε μοναχούς. Τώρα δεν έχει μοναχούς, αλλά έρχεται πολλοί κόσμος πολύ συχνά, το συντηρεί, το βάφει, το καθαρίζει και τους καλοκαιρινούς μήνες είναι ανοιχτό. Αν έρθετε στη Σύφνο και λίγο γουστάρετε έτσι λίγο πεζοπορία, οπωσδήποτε να ανέβετε εδώ πάνω, είναι το καλύτερο σημείο του νησιού, τελεία και παύλα. Πάμε λίγο πάνω, εκεί που είναι η σημαία, το πιο επικό σημείο. Να βγάλουμε καμιά super epic, classic, happy traveler φωτογραφία. Με υπερτεράστια προσοχή. Εδώ νιώθεις σαν να είσαι στην κορυφή του κόσμου. Μία ακόμα από αυτές οι μαγικές στιγμές στα ταξίδια μας που μας κάνουν όλα αυτά τα 10 χρόνια να μην θέλουμε να σταματήσουμε να γυρνάμε την Ελλάδα και τον κόσμο. Και μέσα από την εκπομπή μας να ταξιδεύουμε και εσάς σε αυτές τις μαγικές τοποθεσίες του πλανήτη μας. Και ναι, φτάσαμε σίγουρα στα 10 χρόνια με αυτή την εκπομπή. Έχοντας πάνω από 350 επεισόδια σε πάνω από 100 χώρες, σχεδόν σε όλους τους νομούς της Ελλάδας και σιγά σιγά προσπαθώντας να εκπληρώσουμε τον στόχο μας να επισκεφθούμε όλα τα κατοικημένα νησιά της χώρας μας. Και ναι, από ό,τι καταλάβατε, αυτό είναι το τελευταίο επεισόδιο της φετινής σεζόν. Και με το που θα τελειώσει θα δώσουμε ραντεβού για τον ερχόμενο Σεπτέμβριο. Αλλά ακόμα δεν λέμε καλό καλοκαίρι, έχουμε λίγο ακόμα. Αυτός εδώ προφή της Ηλίας είναι ο ψηλός, λέγεται προφή της Ηλίας αψηλός. Επειδή υπάρχει κι άλλος προφή της Ηλίας σε κορυφή, σε πιο χαμηλή όμως κορυφή, από την άλλη μεριά των Καμαρών. Εκείνος είναι ο χαμηλός και αυτός ο ψηλός. Εδώ κάθε χρόνο, στις 20 Ιουλίου, όταν γιορτάζει ο προφή της Ηλίας, γίνεται τεράστιο πανηγύρι. Ανεβαίνει κόσμος με τα πόδια όλη τη διαδρομή, μιλάμε για εκατοντάδες άτομα και εκτός από τη λειτουργία έχει και πανηγύρι. Πανηγύρι με φαγητό, σωστό φαγητό συφνέικο, δηλαδή ρεβιθάδα και κρέας. Σαν μεσαιωνικό φρούριο με πολεμίστρες είναι. Εν τω μεταξύ, κοιτάξτε πώς είναι η κατασκευή, είναι απλώς σφινωμένες οι πέτρες. Και να η τράπεζα της Μονής, η τραπεζαρία. Πάνω από την πόρτα της τράπεζας έχει επιγραφεί 1664. Πάνω από την πόρτα της εκκλησίας 1686. Ο ήλιος έχει βγει για τα καλά. Και πριν ξεκινήσουμε την κατάβαση πάλι κάτω, να ράξουμε λίγο εδώ που κόβει, να φάμε κάτι. Μπάρα δημητριακών με κομμάτια μαύρης σοκολάτας χωρίς ζάχαρη. Ωραία! Και τώρα, πριν φύγουμε, πριν πάμε πάλι κάτω, πάμε να πατήσουμε το πόδι μας στο πιο ψηλό σημείο της Σύφνου. Φτάσαμε! Αυτό εδώ είναι το ψηλότερο σημείο της Σύφνου. 682 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας. Η αλήθεια είναι ότι όταν ανέβεις πάνω στο μοναστήρι, στον τοίχο, είσαι πιο ψηλά. Εκεί που ήμασταν πιο πριν στη σημαία, είμαστε πιο ψηλά από εδώ. Αλλά εδώ είναι το ψηλότερο φυσικό σημείο του νησιού. Άλλη μια κορυφή που κατακτάμε με το Happy Traveler. Και νομίζω εδώ είναι το κατάλληλο μέρος για να κλείσουμε αυτό το επικό μας επεισόδιο στη Σύφνο. Νομίζω ότι είναι ένα από τα καλύτερα επεισόδια σε ελληνικό νησί που έχουμε κάνει ποτέ. Και με τι φοβερό φινάλε!
στο πιο ψηλό σημείο της Σύφνου, εδώ στο προφήτη Ηλία. Λοιπόν, ελπίζω να περάσατε όμορφα και σήμερα, να ταξιδέψατε μαζί μας, να νιώσατε το θέος που νιώσαμε και εμείς δημιουργώντας αυτό το επεισόδιο για εσάς. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια! Και κάπου εδώ από την πανέμορφη Σύφνο ήρθε η ώρα να κλείσουμε και τη φετινή μας σεζόν. Ο 10ος κύκλος Happy Traveler φτάνει στο τέλος του. Μπαίνουμε στη 10η χρονιά της εκπομπής μας και αυτό μας κάνει ακόμα πιο ενθουσιασμένους για τη συνέχεια. Σας ετοιμάζουμε επεισοδιάρες για τη νέα χρονιά. Για την ώρα πάρτε μια μικρή γεύση από ό,τι ζήσαμε φέτος και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το Σεπτέμβριο. Εδώ στον Sky. Να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια! Καλό καλοκαίρι!